Λόγια ρομαντικά, λόγια σοφά ή απλά φιλικά. Λόγια είναι και φεύγουν. Όχι όμως και τα δικά σου. Κωνσταντίνος. Ανεξίτηλες χειροποίητες συνθέσεις αποτυπωμένες στο ξύλο. Τα δικά σου σημάδια ζωής μπορείς να τα παραγγείλεις, να τα χαρείς και να τα χαρίσεις. Λόγια αγάπης, ευχές, γνωμικά, στίχοι, μηνύματα σε περιμένουν. Κωνσταντίνος, Δεσπερέ 21 πίσω από την Αγγελάκη. Τηλέφωνο 2310 266 213. Γραπτά μηνύματα που μένουν ενώ ο χρόνος κυλά. Λόγια ρομαντικά, λόγια σοφά ή απλά φιλικά. Λόγια είναι και φεύγουν. Όχι όμως και τα δικά σου. Κωνσταντίνος. Ανεξίτηλες χειροποίητες συνθέσεις αποτυπωμένες στο ξύλο. Τα δικά σου σημάδια ζωής μπορείς να τα παραγγείλεις, να τα χαρείς και να τα χαρίσεις. Λόγια αγάπης, ευχές, γνωμικά, στίχοι, μηνύματα σε περιμένουν. Κωνσταντίνος, Δεσπερέ 21 πίσω από την Αγγελάκη. Τηλέφωνο 2310 266 213. Γραπτά μηνύματα που μένουν ενώ ο χρόνος κυλά.